να ευχαριστούμε. Εξοχότατη πρόεδρε της Βουλής των Αντιπροσώπων και Βασιλιόπουλε Αρχιεπίσκοπε Αμερικής, έντιμε κύριε Υπουργέ Τουρισμού, αξιότιμε είπατε πρόεδρε της ΑΧΕΠΑ, κύριε Περιφερειάρχη Λάρνακας, κύριε Δήμαρχε Λάρνακας, κύριε Τέος Επίτροπε Προεδρίας για ανθρωπιστικά θέματα και θέματα από Δήμων, κυρία εκπρόσωπε της Πρεσβείας της Ελλάδος στην Κύπρο, εκλεκτοί προσκεκλημένοι της οικογένειας ΑΧΕΠΑ, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε όλους θερμά και ιδιαίτερα τους Έλληνες της Διασποράς, μέλη της ΑΧΕΠΑ, στην Κύπρο μας και στην όμορφη πόλη του Ζήνωνα. Είναι μεγάλη μας χαρά να σας έχουμε εδώ, στην εκδήλωση που διοργανώνει προς τιμή σας το Υπουργείο Τουρισμού και που επιλέξατε την Κύπρο μας για να πραγματοποιήσετε το 102ο συνέδριο σας. Σας ευχόμαστε ένα όμορφο και δημιουργική διαδρομή. Παρακαλώ τον Υπουργό Τουρισμού κ. Κώστα Τιμή να έρθει στο βήμα για τον σύντομο χαιρετισμό του.